Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα μπορεί να ακουστεί περίεργο, αλλά θα φτιάξουμε σουβλάκια στην τοστιέρα με τη δικιά μου προσωπικά αγαπημένη σάλατα που είναι εκτριμμένο καρότο με λάδι και λεμόνι. Για τα σουβλάκια θα χρειαστούμε 2 φιλέτα κοτόπουλα με 3 ξυλάκια για σουβλάκια, την τοστιέρα μας και τα μπαχαρικά που θέλετε. Εμείς θα κάνουμε πάπρικα, πιπέρι και λίγο ρίγανη. Θα πάρουμε 1 φιλέτο κοτόπουλο και θα το κόψουμε. Επειδή δεν τα καταφέρνω, ας φωνάξουμε λίγο και τον μπαμπά να βοηθήσει αυτός, γιατί θα βγάλω κανένα χέρι εγώ. Που μας τα έκοψε ο μπαμπάς και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε να βάλουμε και τα μπαχαρικά μας. Θα βάλουμε λίγο πάπρικα και λίγο πιπέρι. Και λίγο ρίγανη. Λοιπόν, και αφού τα ανακατέψουμε θα πάρουμε τα ξυλάκια μας και θα περάσουμε το κρέας. Τελειώσαμε με τα σουβλάκια μας, θα τα πάρουμε και θα τα βάλουμε μέσα στην τοστιέρα. Και περιμένουμε. Στο εντωμεταξύ, μέχρι να γίνουν τα σουβλάκια μας, εμείς θα φτιάξουμε την αγαπημένη μου σαλάτα. Θα χρειαστούμε καρότα, λεμόνι, τον τρίφυλλο πιάτο και λίγο λάδι. Λοιπόν, θα πάρουμε το καθαρισμένο πάντα καρότο και θα το τρίψουμε. Αφού το τρίψουμε θα βάλουμε λίγο λεμόνι νομίζω τόσο φτάνει και λίγο λάδι. Μπορείτε να δοκιμάσετε για να δείτε άμα θέλετε και κάτι άλλο ή άμα θέλετε να βάλετε λίγο παραπάνω λεμόνι. Μια χαρά. Και μετά από 1/4 το σουβλάκια μας είναι έτοιμα. Αυτό εδώ είναι το τελικό αποτέλεσμα. Σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε like και subscribe και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye!